Εγώ είμαι Αλέξανδρος Ελευθεριάδης, ήμουνα ιδιότητα, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός, αλλά τώρα ασχολούμαι με επενδύσεις σε startups, είμαι partner στο Big Pie Ventures, ένα κεφάλαιο επενδύσεων σε εταιρείες τεχνολογίας και ήμουνα στο Βαρβάκιο από το 1979 ως το 1985. Το σχολείο είχε γενικότερα, ενθάρρυνε νομίζω το γενικότερο προβληματισμό των μαθητών για διάφορα θέματα, αλλά και για τα πολιτικά. Και οι παρατάξεις ήταν παρούσες στο σχολείο, δηλαδή υπήρχαν οι μαθητικές, ας το πούμε έτσι, νεολαίες της Νέας Δημοκρατίας, του ΚΚΕ, ενδεχομένως και του ΠΑΣΟΚ, αν και δεν το θυμάμαι τόσο έντονα, οπότε υπήρχε σαφέστατα παρουσία. Νομίζω ότι και για τους καθηγητές δεν θα έλεγα ότι το ενθαρρύναν απαραίτητα, αλλά μάλλον το βλέπανε θετικό, δηλαδή μέσα στα πλαίσια της δημιουργίας ανθρώπων οι οποίοι γενικώς θα ενταχθούν στην κοινωνία και πρέπει να έχουν γενικότερους προβληματισμούς, νομίζω το βλέπανε σε μια διαδικασία εν πάση περιπτώσει χρήσιμη, έτσι, την ανταλλαγή των απόψεων. Αλλά υπήρχε έντονη πολιτική νομίζω παρουσία, ίσως και ήταν και της εποχής τότε, γιατί μιλάμε μετά τη Χούντα, τα κόμματα είχαν αρχίσει να μεγαλώνουν, το ΠΑΣΟΚ είχε νομίζω αποκτήσει μια μεγάλη δυναμική τότε. Έτσι, το 1981, αν θυμάμαι καλά, έτσι, πρώτο εκλέχθηκε και η κυβέρνηση. Οπότε μέσα στα πλαίσια αυτά υπήρχε μια πολύ έντονη πολιτική παρουσία, που μεταφραζόταν και σε θέματα λογοτεχνίας, μουσικής και ούτω καθεξής. Ναι, αυτό που θυμάμαι με πολύ, έχω μια πολύ θετική εικόνα και είχε να κάνει πάρα πολύ με το γεγονός ότι το σχολείο βρισκόταν στο κέντρο της Αθήνας. Είναι ότι γύρω από το σχολείο είχε πάρα πολλές καφετέριες, στις οποίες μπορούσαμε να πάμε είτε κατά τη διάρκεια του σχολείου, κάνοντας κοπάνα, έτσι, είτε μετά το σχολείο. Και βέβαια, έχοντας γνωρίσει τα μέρη αυτά κατά τη διάρκεια της ημέρας και το βράδυ, αν κάποιος έβγαινε και σε μεγαλύτερες ηλικίες βγαίναμε, μπορούσες να πας. Οπότε αυτά τα μέρη είχαν γίνει εστίες όπου μαθητές και από διάφορες τάξεις, δηλαδή όχι απαραίτητα οι μαθητές, έτσι, γινόντουσαν στέκια όπου μπορούσε κάποιος να πάει, να πιει έναν καφέ και κυρίως να βρει άλλα παιδιά και να κάνει συζητήσεις. Οι οποίες συζητήσεις ήταν πέρα από το αμυγό σχολικό περιβάλλον και είχαν να κάνουν πάρα πολύ με γενικότερους προβληματισμούς που είχαν τα παιδιά. Και επειδή υπήρχε και μια τάση, έτσι, πώς το λένε, ιδιαίτερη ενασχόληση με φιλοσοφία, λογοτεχνία, μουσική και ούτω καθεξής, ήταν μια ευκαιρία να βρεις άλλους μαθητές με παρόμοια ενδιαφέροντα και να κάνεις μια ουσιαστική συζήτηση πάνω σε αυτά τα θέματα. Αυτό δυστυχώς σταμάτησε να υπάρχει όταν πήγαμε στο ψυχικό. Το Βαρβάκιο θεωρείται εξαιρετικό σχολείο, αλλά νομίζω ότι ένα από τα συστατικά προβλήματά του είναι ότι λειτουργούσε μέσα στα πλαίσια της ελληνικής παιδείας, της δομής που έχουμε φτιάξει στην ελληνική παιδεία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ήταν απόλυτα προσανατολισμένο στο να ετοιμάσει τους μαθητές του ώστε να πάνε εξαιρετικά καλά στις πανελλαδικές. Δηλαδή περηφανευόταν το σχολείο ότι στις πανελλήνιες είχε, 97% επιτυχία στα ΑΕΗ. Έτσι. Άρα αυτό ήταν το μέτρο σύγκριση με τα άλλα σχολεία και είναι και το μέτρο που το ίδιο το σχολείο θεωρούσε ότι κάνει σωστά τη δουλειά του. Αργότερα, και έχοντας ζήσει στο εξωτερικό, συνειδητοποίησα ότι δυστυχώς αυτή είναι μια πάρα πολύ περιορισμένη αντιμετώπιση της παιδείας και το πώς θα πρέπει κάπως τα παιδιά να προετοιμαστούν αργότερα για τις δραστηριότητες της ζωής τους. Για παράδειγμα, θέματα που έχουν να κάνουν με την ανασχόληση με το θέατρο, με τη μουσική, δηλαδή με οτιδήποτε δεν είναι αμιγώς ακαδημαϊκό, είχε παραμεληθεί, να μην πω τελείως, έτσι, γιατί υπήρχαν και κάποιοι φωτισμένοι καθηγητές που προσπαθούσαν κάπως να κινητοποιηθούν στον χώρο αυτό, αλλά αν το πάρουμε το σχολείο σαν οργάνωση και λειτουργία, δεν ενθάρρυνε καμία τέτοια δραστηριότητα. Οπότε με αυτή την έννοια νομίζω ότι ήταν ελληματικό. Το θέμα με το θέατρο, ο Ασημομήτης είχε την εισαγωγικά τρέλα με το θέατρο και ο ίδιος είχε κινητοποιηθεί να οργανώσει μια παράσταση. Αλλά προσοχή, αυτό ήταν ένας. Έγινε μία χρονιά ή δύο το πολύ, δεν ήταν κάτι που γινόταν κάθε χρόνο. Δεν είχε ενταχθεί δηλαδή στη ζωή του σχολείου ώστε και επόμενες γενιές να το χαρούν. Δηλαδή ήταν καθαρά θέμα του Ασημομήτη. Και επίσης να πω ότι αφορούσε επί της ουσίας μόνο τα παιδιά που συμμετείχαν στην παράσταση. Έτσι, δηλαδή, εάν δεν συμμετείχες στην παράσταση, δεν είναι κάτι στο οποίο θα συμμετείχες απαραίτητα. Έτσι. Για παράδειγμα, κάναμε και γιορτές στο σχολείο με μουσική, ας πούμε. Έτσι. Τώρα, σημαίνει αυτό ότι το σχολείο ενισχύει τη μουσική παιδεία? Δεν θα το έλεγα. Να σας πω και σαν παράδειγμα, ας πούμε, στην Αμερική, το σχολείο παρέχει μουσικά όργανα στους μαθητές και όχι ένα, πολλά. Μπορείς να αλλάξεις μουσικό όργανο, ώστε κατά τη διάρκεια της φοιτησής σου στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση να έχεις εκτεθεί και να δεις αν υπάρχει κάτι εκεί που σε ενδιαφέρει. Δηλαδή, αυτό θα πει συστηματικά καλλιεργώ π.χ. τη μουσική. Έτσι. Και αντίστοιχα με το θέατρο, ας πούμε, θα μπορεί να υπάρχει ένα μάθημα που να γραφεί επιλεκτικό, δηλαδή επιλογής,
να γραφτείς και να συμμετάσχεις ανεξάρτητα αν έχεις επιλεγεί π.χ. να είσαι πρωταγωνιστής ή συμμετέχον σε μια θεατρική παράσταση. Γι' αυτό το λέω και γι' αυτό μια επιφύλαξη. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν άσχημα, γιατί σίγουρα με κάποια άλλα σχολεία που δεν είχαν απολύτως τίποτα, σαφώς ήταν καλύτερο. Έτσι. Γι' αυτό λέω ότι δεν φταίει το σχολείο γι' αυτό. Έτσι. Απλά λειτουργεί σε ένα σύστημα το οποίο δυστυχώς είναι ασφυκτικό, δηλαδή σου λέει τα πάντα. Έτσι, οπότε το σχολείο το ίδιο δεν έχει πάρα πολλές δυνατότητες για να πει: καλά, μας τα λέει το Υπουργείο, εγώ θα πάω να κάνω κάτι άλλο. Δυστυχώς αυτό δεν ισχύει.